Έχετε παρατηρήσει ποτέ μια γυναίκα να κάθεται και να κοιτάζει το τηλέφωνό της, ανοιγοκλίνει τα πόδια της μπρος-πίσω? Μπορεί να παρακολουθεί κάτι που την διεγύρισε αυτό το τηλέφωνο. Το ίδιο ισχύει και για εσάς. Αν κάθεται μπροστά σας, σας κοιτάζει, ανοίγει τα πόδια της και μετά τα κλείνει, σαν να χτυπάει τα γόνατά της μεταξύ τους. Αυτό είναι σημάδι διέγερσης. Φίλε μου, σε αυτό το βίντεο θα εξηγήσω τα σημάδια της επιθυμίας σε μια σύζυγο αν είστε παντρεμένοι και στη συνέχεια τα σημάδια μιας διεγερμένης γυναίκας για έναν μη παντρεμένο άνδρα. Παρακολουθήστε το βίντεο μέχρι το τέλος για να μάθετε τη νοηματική γλώσσα μιας διεγερμένης γυναίκας. Το κανάλι Συνταγών για την οικογενειακή ευτυχία ειδικεύεται στις συζυγικές και συναισθηματικές σχέσεις. Μην τσιγκουνευτείτε την υποστήριξή σας αλληλεπιδρώντας μαζί μας. Ας ξεκινήσουμε. Χρειάζεται μια γυναίκα σεξ όπως ένας άντρας? Υπάρχουν σημάδια της ανάγκης της για σεξ και πώς μπορεί ένας άντρας να το ξέρει αυτό? Είναι περίεργο το γεγονός ότι στις αραβικές κοινωνίες μας ένας άντρας δεν μπορεί να παρατηρήσει ή να γνωρίζει τις σεξουαλικές ανάγκες της γυναίκας του. Πολλοί άντρες σκέφτονται μόνο τον εαυτό τους και δεν σκέφτονται την άλλη σύντροφο, η άλλη πλευρά της σχέσης, χωρίς την οποία δεν θα υπήρχε καθόλου σχέση και δεν θα υπήρχε σεξουαλική επικοινωνία, επειδή συχνά η σύζυγος επιθυμεί την επαφή. Ωστόσο, στις ανατολικές μας κοινωνίες, μια γυναίκα ντρέπεται να πει στον άντρα της την επιθυμία της για επαφή. Εδώ, ο άντρας πρέπει να λάβει υπόψη τα ενδιαφέροντα της γυναίκας του και να παρατηρήσει πώς τον κοιτάζει. Ακολουθούν μερικές συμβουλές για έναν σύζυγο, ώστε να αναγνωρίζει τα σημάδια της ανάγκης και της επιθυμίας μιας γυναίκας σε μια στενή σχέση. Αυτά είναι σημάδια έντασης. Η επιθυμία μιας γυναίκας είναι ποικίλη και ποικίλη ανάλογα με τις ατομικές και σεξουαλικές περιστάσεις. Μέσω της σωστής κατανόησης και της καλής επικοινωνίας, το ζευγάρι μπορεί να χτίσει μια αγώνιμη και ικανοποιητική σεξουαλική σχέση που ενισχύει την αυτοπεποίθηση και την επιθυμία. Πρώτον, σημάδια της επιθυμίας μιας γυναίκας για τον άντρα της. Αγαπητέ άντρα, εάν μια γυναίκα φοράει σεξι εσώρουχα που αποκαλύπτουν περισσότερα από όσα καλύπτει, θα πρέπει να ξέρεις ότι θέλει να κάνει σεξ μαζί της. Μην είσαι τσιγκούνης μαζί της. Αν μια γυναίκα κάθεται μπροστά στον άντρα της με τα πόδια ανοιχτά, να ξέρεις, αγαπητέ σύζυγε, ότι σου λέει «Έλα, αγάπη μου, είμαι μέσα», λαχταρώντας να κάνει σεξ μαζί σου, επειδή οι γυναίκες συχνά κάθονται με σταυρωμένα πόδια, οπότε εσύ, ως άντρας, θα πρέπει να δώσεις προσοχή και σε αυτό. Αν μια γυναίκα σταθεί μπροστά σου και αρχίσει να παίζει με τα μαλλιά της και αρχίσει να σου μιλάει με συναρπαστικό τρόπο, εσύ, αγαπητέ μου, θα πρέπει να την τραβήξεις απαλά ή να την αγκαλιάσεις από πίσω και να αρχίσεις να έχεις στενές σχέσεις μαζί της. Αν μια γυναίκα κάθεται δίπλα στον άντρα της και προσκολάται πάνω του και αρχίζει να παίζει μαζί του και να αγγίζει το σώμα του, δηλαδή κάνει ρομαντικές και λεπτές προτάσεις προς αυτόν, τότε ένας άντρας θα πρέπει να είναι προετοιμασμένος να περάσει μια όμορφη νύχτα στο κρεβάτι με τη γυναίκα του. Αν εσύ και η γυναίκα σου παρευρεθείτε σε έναν γάμο, ειδικά αν πρόκειται για κάποιον συγγενή της, θα πρέπει να κάνει σεξ μαζί της, γιατί θα είναι πρόθυμη για οικειότητα αμέσως μετά την επιστροφή σας. Επίσης, αν η γυναίκα σου αρωματίζεται για σένα, φοράει τα καλύτερα ρούχα της και στολίζεται με τα καλύτερα κοσμήματα, να ξέρεις, ως σύζυγε, ότι σου λέει «Σε φαντάστηκα», οπότε πήγαινε για ύπνο χωρίς να πεις λέξη. Τα χείλη της το κάνουν αυτό, οπότε μην την απογοητεύσεις αν η γυναίκα φλερτάρει με την αρενοπότητα και το σώμα του. Ο σύζυγος πρέπει να ξέρει ότι αυτή είναι μια εισαγωγή από τη γυναίκα ή μια υπόδειξη για έρωτα. Δεύτερον, σημάδια μιας διεγερμένης γυναίκας, γενικά. Αγαπητέ άντρα, θα σε μάθουμε πώς να διαβάζεις τη γλώσσα του σώματος μιας διεγερμένης γυναίκας, για να βεβαιωθείς ότι καταλαβαίνεις τα συναισθήματά της και να ικανοποιείς την επιθυμία της για σεξουαλική επαφή τη στιγμή που το υπονοεί μέσω της γλώσσας του σώματός της. Τα παρακάτω είναι τα πιο σημαντικά σημάδια της επιθυμίας μιας γυναίκας για έναν άντρα. Πρώτον, όταν μια γυναίκα κουνάει τα πόδια της. Τι σημαίνει αυτό? Υπάρχουν περισσότερες από μία στάσεις στις οποίες μια διεγερμένη γυναίκα κουνάει τα πόδια της ενώ κάθεται. Η πρώτη στάση είναι όταν τοποθετεί το ένα πόδι πάνω από το άλλο και κουνάει το πόδι πάνω από το άλλο. Κουνάει τα πόδια της με τους μυρούς της με ανοιχτό και κλειστό τρόπο.
Αυτά τα σημάδια θεωρούνται σημάδια διέγερσης σε μια διεγερμένη γυναίκα. Θα εξηγήσουμε τι μπορεί να υποδηλώνει το τρέμουλο των ποδιών μιας γυναίκας, υποδεικνύοντας ένταση ή άγχος, τα οποία είναι δύο χαρακτηριστικά που συνοδεύουν μια γυναίκα όταν είναι διεγερμένη, ενθουσιασμένη και αναζητά μια σχέση με έναν άντρα. Το πόδι διεγείρει αυτές τις περιοχές και σταδιακά διεγείρει μια γυναίκα. Επομένως, αν το κάνει αυτό μπροστά σας, μπορεί να έλκεται έντονα από εσάς και να προσπαθεί να ικανοποιήσει την επιθυμία της. Θα πρέπει να δώσετε προσοχή, αγαπητέ άντρα, στην παρουσία άλλων σημαδιών σε συνδυασμό με αυτό το σημάδι. Ορισμένες έρευνες έχουν δείξει ότι μια διεγερμένη γυναίκα, όταν επιθυμεί μια στενή σχέση με έναν άντρα, θα χαϊδεύει και θα αγγίζει συνεχώς τα γόνατά της. Μπροστά στον άντρα που επιθυμεί, τοποθετεί τα χέρια της στα γόνατά της και τον χαϊδεύει με απαλές, αργές κινήσεις, σαν να φαντάζεται ότι αγγίζει τον εραστή της. Για να τονίσει τη γλώσσα του σώματος της διέγερσης, η κατεύθυνση των ποδιών της θα κατευθύνεται προς εσάς. Στις περισσότερες περιπτώσεις, η κατεύθυνση των ποδιών στη γλώσσα του σώματος εκφράζει πού θέλει να πάει το μυαλό μιας γυναίκας. Το σταύρωμα του ενός ποδιού πάνω στο άλλο στη γλώσσα του σώματος υποδηλώνει κλείσιμο και έλλειψη ανοιχτότητας. Ωστόσο, στην περίπτωση μιας διεγερμένης γυναίκας, τα πράγματα είναι λίγο διαφορετικά. Όταν μια γυναίκα έλκεται από έναν άντρα, επιδεικνύει περισσότερο τη γοητεία της. Και αυτό, τι την κάνει να σταυρώνει τα πόδια της όταν ο άντρας που επιθυμεί είναι παρόν? Αυτό γίνεται για να τονίσει το μέγεθος των μυρών και των μειών της γάμπας της, ειδικά αν φοράει στενά ή κοντά ρούχα που αναδεικνύουν περισσότερο τη γοητεία αυτής της περιοχής. Αυτές οι καθιστές στάσεις θεωρούνται ελκυστικές και πολύ συναρπαστικές για τους άντρες. Φυσικά οι γυναίκες ξέρουν πολύ καλά πώς να διεγείρουν τα συναισθήματά σας με τη γλώσσα του σώματός τους, χωρίς να αρθρώσουν ούτε μία λέξη. Οι γυναίκες είναι όμορφες πεταλούδες. Όταν μια γυναίκα ξαφνικά και γρήγορα ανοιγοκλίνει τα μάτια της με ένα χαμόγελο και γέρνει το κεφάλι ή το βλέμμα της ελαφρώς προς τα κάτω, διεγείρεται περισσότερο για οικειότητα εκείνη τη στιγμή. Αν σας μιλάει και ανοιγοκλίνει τα μάτια της γρήγορα, σαν οι βλεφαρίδες της να ήταν φτερό πεταλούδας με χαμογελαστά χείλη, αυτό μπορεί να είναι σημάδι ενθουσιασμού και επιθυμίας για εσάς. Αν είστε εσείς που μιλάτε και τη βλέπετε να σας κοιτάζει με πάθος και να ανοιγοκλίνει γρήγορα τα μάτια της, αυτό δείχνει ότι ενδιαφέρεται για εσάς και τα λόγια σας και λέει στον εαυτό της πόσο όμορφη και ελκυστική είσαι και επιθυμεί να είναι μαζί σας και στην αγκαλιά σας. Εδώ είναι οι κινήσεις που κάνει μια γυναίκα για να προσελκύσει έναν άντρα. Όταν τα συναισθηματικά και λάγνα συναισθήματα μιας γυναίκας διεγείρονται, θέλει την ευκαιρία να αγγίξει τον άντρα που επιθυμεί και θέλει σε αυτή τη στενή σχέση. Ωστόσο, μια γυναίκα είναι ντροπαλή και από τη φύση της δεν θα πάει κοντά του και δεν θα τον αγγίξει ρητά ή δεν θα βάλει το χέρι της στο στήθος του, εκτός αν είναι πολύ κοντά της και η σχέση μεταξύ τους μπορεί να ανεχθεί αυτή την κατάσταση. Επομένως, μια διεγερμένη γυναίκα καταφεύγει στην επινόηση καταστάσεων και στην επανειλημμένη δημιουργία διαλόγων με τον άντρα που επιθυμεί και ποθεί προκειμένου να δικαιολογήσει το ότι τον αγγίζει. Για παράδειγμα, περνάει δίπλα του και τον χτυπάει σκόπιμα στην πλάτη, στον ώμο ή στο χέρι και λέει «Εγώ